Μπαίνουμε στο σαλόνι, υπάρχει μονάδα κλιματισμού, ενεργειακά κουφώματα, είναι αρκετά ευρύχωρο. Υπάρχει και ένα δωμάτιο, εδώ, με μεγάλη ευτυχισμένη ντουλάπα. Το δωμάτιο αυτό είναι γωνιακό. Έχουμε και δέντρο απ' έξω. Το μπαλκόνι πηγαίνει γύρω από το διαμέρισμα. Το hall. Θέρμανση φυσικό ατομικό αέριο. Το δεύτερο δωμάτιο, το οποίο είναι τετραγωνισμένο. Και αυτό βλέπει, εδώ είναι πιο ευρύχωρο το μπαλκόνι, οπότε μπορούμε να κλείσουμε. Δίπλα ακριβώς βρίσκεται το μπάνιο, το οποίο έχει φυσικό εξαερισμό, παράθυρο. Είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Από πάνω υπάρχει πατάρι, αρκετός αποθηκευτικούς χώρους. Γενικά το διαμέρισμα έχει αρκετούς αποθηκευτικούς χώρους, όπως θα δούμε. Μεγάλη εδώ πέρα ντουλάπα, που μπορούν να βολευτούν πολλά πράγματα. Και το πατάρι από πάνω, όπως και δίπλα. Και καταλήγουμε στην κουζίνα, η οποία έχει αυτή τη διάσταση όπως τη βλέπετε, με αρκετούς αποθηκευτικούς χώρους και εδώ, και μπαλκονόπορτα που βγαίνει στο πίσω μπαλκονάκι, που υπάρχει και εδώ καλός εξαερισμός της κουζίνας.